Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 99 μέρες στο δάσος. Ξέρετε, θα παίζω με το ένα χέρι. Περιμένετε. Ναι, παίζω με το ένα χέρι και πάμε να πούμε πρώτα στο Brookhaven. Παίζουμε πάρα πολλά παιχνίδια σε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, μπαίνουμε σιγά σιγά. Έχει τέτοιο. Ωραία, μπαίνει. Ωραία, σιγά σιγά μπαίνουμε. Με λένε να ξέρετε βάσκη 1, 2, 3, 4, 5, 3. Άμα θέλετε πηγαίνετε πίσω το βίντεο και δέσετε. Λοιπόν, τώρα θα πατήσουμε play. Σας έχει το skin μου. Κοιτάξτε πόσο cute είναι. Λοιπόν, τώρα πάμε στα σπίτια να ψάξουμε. Ποιο σπίτι να διαλέξω. Θα διαλέξω λίγο το αγαπημένο μου. Το έχουν πάρει το 18 που. Εμείς θα διαλέξουμε το 19. Δεν πειράζει. Ωραία. Τώρα αυτό. Οπα, κατά λάθος. Ποιο σπίτι λέτε να διαλέξουμε. Σένα μπορεί να σε παρακολουθούν. Λοιπόν, εγώ, για μένα το αγαπημένο μου σπίτι είναι αυτό εδώ πέρα το μικρό. Οπότε τσεκ, το πατάμε. Και ταν, από πέρα να το πάω. Και ταν, φτιάχνουμε το σπίτι. Και να το από πίσω έτοιμο. Λοιπόν, να σας δείξω άμα δεν έχετε δει το σπίτι από μέσα. Λοιπόν, παίζουμε το ένα χέρι, αυτό μου είναι λίγο δύσκολο. Τώρα από τη μία κρατάω το κινητό. Όπα, κόλλησα. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, πρέπει να σας δείξω, εδώ είναι το δωμάτιό μου. Και από εδώ πέρα βασικά θα χαλαρώνω. Λοιπόν, τώρα κάποια στιγμή θα παίξω και με μια φίλη μου. Οκ. Ωραία, να βλέπετε κι εσείς. Πάμε για λίγο πιο γρήγορα. Με ένα σκουτεράκι να σας δείξω μυστικά για το Μπρουκ. Θα βρούμε βέβαια κάποιον για να παίξουμε. Κάποιον για να παίξουμε μαζί του. Λοιπόν, αυτό δεν. Πάμε να βρούμε. Λοιπόν. Ωραία, πάμε πρώτα. Όπα, δεν βλέπω κανέναν. Πάμε σε αυτή τη κοκκινομάλα. Σε αυτό το κοκκινό. Sorry. Μερικές φορές αλλάζω χέρι. Λοιπόν, λέτε να δούμε τα πιστικά του Brookhaven ή να βρούμε κάποιο τύπο. Ρε, αυτός εδώ δεν φαίνεται καλός.
Αυτός είναι πολύ μικρούλης όμως. Θα βρούμε εμείς ένα κορίτσι, επειδή είμαι κορίτσι. Λοιπόν, τώρα σιγά σιγά πάμε στο τέτοιο. Πίσω να βρούμε ένα κορίτσι. Για να παίξουμε. Το κορίτσι πρέπει να βρούμε. Κάποιος παρκάρει μπροστά στο σπίτι μου. Αχα, η αίμα 22 τέτοιο είναι η φίλη. Λοιπόν, να μάθουμε πρώτα που μένει. Οκ, πάμε να την ακολουθήσουμε. Της γράψω. Περιμένετε. Hi. Πού είναι? Τώρα την έχασα. Hi. Γενικά κάνω βίντεο για εσάς. Λοιπόν, περιμένετε. Το βγάλω. Και να δούμε τι κάνει. Ωραία. Αν και πρέπει να μας κλέψει το σπίτι. Λοιπόν, θα πάμε να βάλουμε πιτζάμες και να σας δείξω βέβαια και ένα κόλπο που έχω βρει. Εδώ. Λοιπόν, για να βρείτε αυτά τα νύχια, πάτε εδώ, πατάτε το πουκάμισο και ψάχνετε κάτω-κάτω. Πάρα πολύ κάτω. Να βρείτε τα νύχια αυτά. Λοιπόν, στην αρχή ξέρετε τι θα βρείτε. Θα είστε κοντά από αυτά. Να, και όταν δείτε κάτι τέτοια νύχια, μοβ, μετά από κάτω, αν πρέπει κάτω θα βγάλει και άλλα μακριά νύχια. Και μετά από αυτό το ροζ κιντάκι, περιμένετε, δεν μου βολεύει καλά. Δεν βάλω αυτό. Λοιπόν, μετά ροζ τέτοιο, πάτε κάτω-κάτω, δεν ξέρω, συνέχεια αλλάζουν αυτά. Πρέπει να βρίσκεται αυτά εδώ τα άσπρα νύχια. Και μετά πάτε πιο κάτω και βρίσκεται αυτά που είναι τα πιο τέλεια. Και μετά βρίσκεται και αυτά που εμένα μ' αρέσουν αυτά. Εκεί πέρα έχει και αυτή τη στολή του Mystery. Κοιτάξτε πώς είναι. Χάλα, Φυσικά και είναι χάλα. Λοιπόν, τώρα αυτά έρξετε που θα πάμε. Ξέρετε. Περιμένετε. Νομίζω δεν φαίνεται καλά. Τώρα φαίνεται καλά. Πάμε κάτω. Να ανοίξουμε την πόρτα. Να την κλείσουμε. Και πάμε να κάνουμε λίγο μπαλέτο.
με το τέτοιο. Μετά θα κάνω και ένα βίντεο με μια φίλη μου, αν απαντήσει ποτέ στο Snapchat. Και στο Snapchat με λένε Βάσια Κούρσα. Ξέρετε. Λοιπόν, δύο κοριτσάκια. Κοίτα όλο μόναχα που είναι. Πάω να τη γράψω της Ξανθούλας. Βγήκε. Αυτινής θα της γράψω. Hi. Έχω να βάλω και emote όταν έχει το hi, το τέτοιο hi. Δεν θα παίξουμε πολύ με τη φίλη μου. Θα παίξουμε πάρα πολύ. Τώρα θα κάνουμε λίγο κούνια. Θα πηδήξουμε. Η φίλη μου παίζει με το ένα χέρι. Γιατί έχετε πολύ YouTuber όπου πήδηξα πάρα πολύ ψηλά. Και να σας δείξω και ένα φανταστικά μυστικά. Δεν είναι εκεί πέρα, και ένα λάθος. Είναι μέσα στο αεροδρόμιο. Μπαίνετε μέσα και παίρνετε αυτήν την κόκκινη καρτούλα. Να, αυτή είναι εδώ. Και πάτε εδώ, στη γωνία που έχει τον κάδο, εδώ. Και πάτε εδώ. Και κοιτάξτε που είστε, σε αυτό το μυστικό μέρος. Και υπάρχουν αυτά τα κουμπιά. Που πατάτε το drop. Και κοιτάξτε, βρίσκεστε σε ένα μυστικό μέρος. Και άμα θέλετε μετά, αυτό θα είναι ένα μικρό λαϊβάκι, μίνι βιντεάκι, παύλα. Και μετά άμα θέλετε, κοιτάξτε, κλείνει. Και πιστέψτε, παίρνετε την κόκκινη κάρτα και βάζετε και τσουπ, γυρνάτε πίσω. Και τώρα για να το κάνουμε λίγο πιο διασκεδαστικό, πάμε να πηδήξουμε το αεροπλάνο. Και αν μπείτε εδώ μέσα, κοιτάξτε που σας βγάζει. Και μπορείτε, εκεί είναι κοντά στο αεροπλάνο, σε αυτόν εδώ τον πύργο. Και αν θες να πας, και έχει και εδώ πέρα την κόκκινη καρτούλα. Και μετά πάτε πίσω. Και τώρα από την πλάκα πάμε να πηδήξουμε από το αεροπλάνο. Δεν κοιτάω την κάμερα να ξέρετε. Πάλι σε αυτό το χώρο που είχα. Μπερδεύουμε συνέχεια τώρα. Θα πήγαινα και πολλές φορές στο αεροδρόμιο. Για το τέλος του βίντεο λοιπόν, πάμε εδώ. Βαριέμαι να πάω εγώ, γι' αυτό θα πάω έτσι λίγο. Μπαίνουμε μέσα. Εξάλλου πρέπει να πατήσω αυτό για να εξαφανιστεί. Άρα, και πατάμε ναι. Και πατάμε αυτό. Και όταν το πατήσω, κοιτάξτε. Κάτι πέφτω. Και πώς είχα και jump. Κάνεις αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε στο
στο επόμενο που θα είναι το σημερινό. Γεια σας!